Λοιπόν, αδερφέ Τόμι Κέτσαπ, σήμερα θα μιλήσουμε. Γιατί θα μιλήσουμε, για διάφορα αδέρφια είμαστε. Μωράκι, γυρνάω σε λίγο, θα τα πούμε μετά. Ναι, εντάξει. Εγώ δεν θα ερωτευτώ ποτέ. Γιατί μετά η κοπέλα μπορεί να σε χωρίσει και να σου ραγίσει την καρδιά. Πρέπει να πάω στην τουαλέτα. Λοιπόν, πάντως αδερφέ. Πάντως αδερφέ, να το ξέρεις, εγώ δεν θα ερωτευτώ ποτέ. Και τότε γιατί έκανες τον ήχο το σφύριγμα αγάπης? Για πλάκα το έκανα. Σ' αρέσει και τσαπούλα? Ναι, τι θα κάνω? Απλώς πες της το, κι εγώ έτσι έκανα με τη ζαχαροτούλα. Αχ, καλά, πρέπει να το κάνω. Ωραία. Και τσαπούλα. Ναι. Θες να πάμε ένα γύρο για τσουλήθρα? Ναι. Και τσαπούλα πρέπει να... Έλα! Και τσαπούλα! Ναι, πρέπει να σου πω κάτι. Τι? Μακάρα τώρα εδώ αδερφός μου χολομισάρει. Σ' αγαπάω. Αλήθεια? Ναι. Τάμι Κέτσαπ. Δηλαδή θα γίνεις κορίτσι μου? Ναι.